Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα από τα τελευταία μαθήματα της εβδομάδας. Συγκεκριμένα είναι το προτελευταίο. Αυτή την εβδομάδα είδαμε την εισαγωγή αντικειμένων μέσα στο Microsoft Word. Σήμερα θα επικεντρωθούμε στο να εισάγουμε εξισώσεις. Θα δούμε ότι οι εξισώσεις, οι τύποι, μπορούν να μπουν μέσα στο δικό μας έγγραφο με διαφορετικούς τρόπους. Υπάρχουν έτοιμες λύσεις από το Word, μπορούμε να πληκτρολογήσουμε εμείς χρησιμοποιώντας κάποιες δομές, κάποιες βοήθειες που μας δίνει το Word και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το LaTeX. Το LaTeX είναι ουσιαστικά μια γλώσσα προγραμματισμού, ας την πούμε έτσι, που μας δίνει τη δυνατότητα να γράψουμε κείμενα και εξισώσεις με πολύ απλό τρόπο. Θα δούμε ένα αρκετά εύκολο παράδειγμα και θα δούμε ότι το Word μας δίνει και τη δυνατότητα να μετατρέψουμε τις εξισώσεις και σε LaTeX. Λοιπόν, πάμε στην οθόνη να δούμε τι θα κάνουμε. Ενώ, όπως ξέρετε, γράφουμε ένα βιογραφικό, ουσιαστικά δεν χρειαζόμαστε εξίσωση σε αυτό το βιογραφικό, αλλά ας βάλουμε εξίσωση έτσι προς τιμήν του μαθηματικού μας παρελθόντος. Οπότε, μπαίνουμε εδώ πέρα στην οθόνη, ας πούμε ότι θέλουμε να βάλουμε την εξίσωσή μας εδώ προς το τέλος του εγγράφου. Πάμε προφανώς στην καρτέλα εισαγωγή και βλέπετε ότι τέρμα δεξιά υπάρχει ένα group όπου μπορούμε να βάλουμε είτε εξισώσεις είτε σύμβολα. Σήμερα θα δούμε τις εξισώσεις, στο επόμενο μάθημα θα δούμε και τα σύμβολα. Κοιτάξτε, αν πατήσω εδώ πέρα το βελάκι, μου εμφανίζονται κάποιες έτοιμες εξισώσεις, κάποιους έτοιμους τύπους του Word, εδώ. Εγώ θα σας βάλω σήμερα να γράψουμε τον τετραγωνικό τύπο, οπότε θα τον επιλέξουμε για να τον έχουμε έτσι λίγο σαν αναφορά και πάμε από κάτω να τον φτιάξουμε εμείς, οπότε ξαναπάμε εισαγωγή, εξίσωση, βελάκι και βλέπετε εδώ πέρα έχω είτε τη δυνατότητα να βρω κάποιες πάλι έτοιμες εξισώσεις από το Office, έχει πάρα πολλές. Να βάλω εγώ μία νέα εξίσωση που είναι αυτό που θα δούμε ή μία εξίσωση γραφής. Εάν είχα ένα Magic Pen θα μπορούσα εδώ πέρα ας πούμε, να γράψω δέλτα ίσον 1 συν 2 π.χ. Εντάξει, το κατάλαβε. Ας βάλουμε εδώ μία εισαγωγή. Πολύ ωραία. Ξαναπάμε εισαγωγή, εξίσωση, εισαγωγή νέας εξίσωσης και βλέπετε ότι μου έχει ανοίξει τώρα αυτή εδώ πέρα, αυτή η καινούργια καρτέλα στην κορδέλα μου. Λοιπόν, εδώ έχω σύμβολα που θα τα χρειαστώ και εδώ έχω δομές. Ας προσπαθήσουμε τώρα να γράψουμε χρησιμοποιώντας τις δομές την εξίσωση αυτή που είχε έτοιμη το Word, οπότε τον τετραγωνικό τύπο. Λοιπόν, τι χρειάζομαι πρώτα-πρώτα. Πρώτα-πρώτα πρέπει να γράψω χ ίσον. Ένα λεπτό. Ωραία. Χ ίσον. Τι θέλω μετά. Θέλω ένα κλάσμα. Οπότε θα διαλέξω εδώ πέρα το κλάσμα. Στο κάτω κομμάτι που είναι το εύκολο θα γράψω απευθείας 2α και στο πάνω κομμάτι ξεκινάω και γράφω μείον β. Τώρα τι θέλω. Θέλω ένα συν πλην, το οποίο δεν υπάρχει στο πληκτρολόγιό μου. Οπότε πάω εδώ πέρα στα σύμβολα και βλέπω ότι είναι και το πρώτο, το χρησιμοποιώ. Μετά τι θέλω μία τετραγωνική ρίζα, οπότε πάω εδώ στις δομές να δω πού είναι οι ρίζες, νάτες. Με το βελάκι μου ανοίγουν διαφορετικές ρίζες που μπορώ να χρησιμοποιήσω. Εγώ συγκεκριμένα θέλω την τετραγωνική, εδώ θα μπορούσα να βάλω την νιωστή ρίζα και ούτω καθεξής. Εδώ μου έχει έτοιμη την κυβική, π.χ. εγώ θέλω αυτήν εδώ πέρα, την επιλέγω και μέσα θέλω να βάλω β, β στην Δευτέρα, οπότε θα χρειαστώ έναν εκθέτη. Τι κάνω, επιλέγω μέσα στην τετραγωνική ρίζα το τετραγωνάκι αυτό, πατάω εδώ στο δείκτης εκθέτης και επιλέγω εδώ πέρα τον εκθέτη. Και σιγά σιγά βάζω το β, στο επόμενο κομματάκι βάζω το 2
και με το βελάκι προς τα δεξιά πατάω μία φορά και βλέπετε τι έγινε εδώ πέρα. Μου έκανε γκρι όλο το κομμάτι που είναι μέσα στην τετραγωνική ρίζα. Το οποίο σημαίνει ότι ό,τι και να γράψω τώρα θα είναι κάτι που θα είναι μέσα στην τετραγωνική ρίζα. Είναι ακριβώς αυτό που θέλω. Οπότε εγώ γράφω μείον 4AC. Αν ήθελα να γράψω κάτι άλλο πάνω στο κλάσμα, τι θα έκανα? Θα πατούσα πάλι το βελάκι προς τα δεξιά και βλέπετε τώρα βρίσκομαι στο πάνω μέρος του κλάσματος, π.χ. γράφοντας συν 1, το οποίο δεν ισχύει, αλλά ας πούμε ότι με ενδιαφέρει. Εντάξει, το βγάζω και είδατε ότι πάρα πολύ γρήγορα κατάφερα και έφτιαξα μία εξίσωση ουσιαστικά που είναι η εξίσωση, είναι ο τετραγωνικός τύπος. Ας πούμε τώρα ότι θέλω αυτή την εξίσωση να την αλλάξω και να την κάνω εξίσωση τύπου LaTeX. Τι έκανα? Στις επιλογές εδώ πέρα πήγα και την έγραψα ως γραμμική και βλέπετε ότι έχω αυτό τον περίεργο τρόπο, αν και τον καταλαβαίνω περίπου τι γίνεται και όντως είναι ο τρόπος με τον οποίο γράφουμε στο LaTeX. Κοιτάξτε εδώ πέρα, σας έχω ετοιμάσει εδώ πέρα, σας έχω ανοίξει κάποια links τα οποία θα τα βρείτε στις σημειώσεις του μαθήματος. Εδώ πέρα βλέπετε ότι μας δείχνει το Word, εδώ πέρα είναι από το support της Microsoft, μας δείχνει έτσι κάποιες εύκολες, κάποιοι γρήγοροι τρόποι με τους οποίους μπορούμε να γράψουμε κάποια κλασικά μαθηματικά σύμβολα. Και εδώ πέρα έχετε την ιστοσελίδα το latexproject.org, στην οποία έχετε τη δυνατότητα να βρείτε πάρα πολλές οδηγίες όσον αφορά το πώς μπορείτε να γράφετε σε LaTeX. Τώρα, αν είναι κάτι που ξέρετε να το χρησιμοποιείτε, καλώς. Αλλιώς, αν σας ενδιαφέρει, είναι ένας πολύ γρήγορος τρόπος με τον οποίο μπορείτε να γράφετε μία εξίσωση. Κοιτάξτε πόσο πιο εύκολο είναι η εξίσωση γραμμένη έτσι, παρά πόση ώρα κάναμε εμείς ψάχνοντας εδώ πέρα, όχι το κλάσμα, όχι τον εκθέτη, όχι λίγο πιο εδώ, όχι βελάκι πάνω κάτω. Οπότε, αν κάποιος ξέρει όντως το συντακτικό του LaTeX, κακά τα ψέματα είναι πολύ πιο εύκολο και πολύ πιο γρήγορο. Οπότε είναι κάτι που μπορείτε να έχετε στο νου σας. Το Word υποστηρίζει LaTeX και όχι μόνο το υποστηρίζει, αν δεν το ξέρετε, σας δίνει τη δυνατότητα να μετατρέπετε εξισώσεις από LaTeX σε γραφική μορφή, μπορούμε να πούμε έτσι, ή και το αντίθετο. Εγώ τώρα άμα θέλω να το δω έτσι σε επαγγελματικό, πώς το λέει και το Word, να την βλέπω την εξίσωσή μου και είναι έτοιμη. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε τέλος με τις εξισώσεις για σήμερα και στο επόμενο μάθημα θα πάμε να δούμε λίγο καλύτερα πώς εισάγουμε σύμβολα. Το είδαμε λίγο στα γρήγορα και σήμερα, αλλά θα το δούμε με λίγο παραπάνω λεπτομέρεια στο επόμενο μάθημα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας εύχομαι καλή συνέχεια. Γεια σας!